Ησυχία. Πολύ ησυχία. Μόνο δυνατός αέρας. Αυτό μερικές φορές με κουράζει. Μερικές φορές νιώθω πολύ μόνος μου. Πνίγομαι. Βέβαια όχι πάντα, μιας και γνωρίζω κόσμο που και που και έχω και μερικούς παλιούς και καλούς φίλους. Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ με λίγα λόγια. Αν και μοναχικός, στα δύσκολα αλλά χαρούμενα χρόνια της ζωής μου, έχω κατορθώσει να συναντήσω πολλούς ανθρώπους και γνωρίζοντάς τους να κρατήσω πάνω μου χαραγμένα πολλά από αυτούς και τις ιστορίες τους. Όλα αυτά τα χρόνια έχω δει ανθρώπους να ψάχνουν τον προορισμό τους, άλλες φορές μακριά από τη φουρτουνιασμένη θάλασσα και άλλες ανακαλύπτοντας τον τόπο καταγωγής μου, το μοναδικό σε ομορφιά, κατά την άποψή μου, νησί της Τίνου. Είμαι το μονοπάτι που συνδέει το ημιορεινό χωριό Ιστέρνια με τη θάλασσα, την άμμο όπως λέμε εμείς οι ντόπιοι. Οι άνθρωποι με λένε άλλοτε δρόμο και άλλοτε μονοπάτι. Ο τόπος μου, η Τίνος, είναι ένα ελληνικό νησί που βρίσκεται στη μέση του Αιγαίου, άρρηκτα συνδεδεμένη με την Ορθοδοξία, από τους πιο σημαντικούς θρησκευτικούς τόπους της Ελλάδας, προσελκύοντας εκατοντάδες χιλιάδες πιστούς κάθε χρόνο μέσω του λιμανιού, που αποτελεί σήμερα και τη μοναδική πρόσβαση προς το νησί. Θα σας πάω στα βορειοδυτικά του νησιού, που βρίσκεται το χωριό μου, τα Ιστέρνια. Τα Ιστέρνια ήταν από τα σημαντικότερα κέντρα της μαρμαροτεχνίας στην Τίνο και έχουν αναδείξει ορισμένους από τους πιο σπουδαίους Έλληνες γλύπτες. Τόπος πλούσιος σε μάρμαρο, ευλογημένος από τη φύση. Για την εξόρυξη του μαρμάρου κρίθηκε απαραίτητη η δημιουργία μου από ανθρώπους με μεράκι αλλά και υπομονή. Αυτό έγινε το 1930. Για να μπορέσουν τα αγαθά να μεταφερθούν από πάνω μου θα έπρεπε να έχω σταθερή κλίση από την αρχή έως το τέλος μου. Όλα αυτά έγιναν με τη χρήση μόνο πέτρας και μαρμάρου. Ήταν ένα ξεκίνημα των ανθρώπων αυτών και για να διευκολυνθούν για το αποβάλιμα των μαρμάρων και έχω ένα καΐκι κάπου στην άμμο του Χόρτονα, δώρο μου κάτω στο Ιστέρνια, οπότε το καΐκι και κάνανε εξαγωγές σε διάφορα μέρη της Ελλάδος, Μικρά Ασία, παντού. Υπήρχε λατομική εργασία και μαρμαρική εργασία. Και ο τρόπος αυτός έγινε αναγκαστικά και να βάλανε με τις γαϊδούρες τα μάρμαρα στο λιμάνι κάτω. Το συγκεκριμένο μονοπάτι, ο συγκεκριμένος δρόμος, γιατί για δρόμο πρόκειται, εξυπηρετούσε αποκλειστικά τους εμπορικούς σκοπούς του νησιού, γιατί τότε σταμάταγαν και πλοία στο λιμάνι των Ιστερνίων, τα οποία γυροβολούσαν και με βάρκες κατέβαζαν κόσμο και προϊόντα τα οποία έπρεπε να πάνε στα διάφορα χωριά. Ήταν και ανάπτυξη και η επικοινωνία του κάτω χωριού με το πάνω χωριό και η μεταφορά των μαρμάρων και όλα. Αν ξεκινήσεις από το χωριό είτε από την άμμο να τον ανέβεις ή να τον κατέβεις,
θα παρατηρήσεις την ομορφιά και την διάθεση των ανθρώπων που έδωσαν όλο τους το είναι για να κάνουν ένα ασφαλή δρόμο για να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες τους. Ήταν το παν για το χωριό αυτό. Πάνω μου υπάρχουν ιστορίες χαράς, λύπης, πείνας, αλλά ακόμη και έρωτα και πολέμου. Σκεφτείτε μόνο ότι κατάγουμε από ένα νησί που η μαρμαροτεχνική ήταν, αλλά και είναι, ένα από τα κύρια επαγγέλματα. Σκεφτείτε πόσοι τεχνίτες περπάτησαν πάνω μου, κάνοντας στάση για ένα τσιγάρο, ίσως και μια μπύρα. Κάθισαν για λίγο, έβγαλαν από την τσέπη τους το καλέμι και μου εκμυστηρεύτηκαν τις σκέψεις τους, χαράζοντας πάνω μου την ιστορία τους. Γνώρισα ανθρώπους που πεινούσαν πολύ την περίοδο του πολέμου και θέλησαν να το μοιραστούν μαζί μου. Γνώρισα πολλούς ερωτευμένους, αλλά ποτέ δεν θα προδώσω τα μυστικά τους. Δεν μπορώ επίσης να σας κρύψω πως γνώρισα και ανθρώπους που εργάστηκαν για να κτιστεί η φυλακή στο αντικρινό νησί της Γιάρου. Μισώ βέβαια τις φυλακές. Γνώρισα όμως και απλούς καθημερινούς ανθρώπους και τους βοήθησα να πάνε σπίτι τους. Ακόμα και όταν ξανύχτηκε ο παράλληλος προς εμένα ασφαλτόδρομος, δεν έπαυσα να γνωρίζω κόσμο. Γνώρισα ακόμη και αυτοκίνητα που ξέφυγαν από το δρόμο και βοήθησα τους ανθρώπους να βγουν από αυτά σόι και αυλαβείς. Γνώρισα ακόμα και εκείνα τα πιτσιρίκια που έκαναν διαγωνισμό πάνω μου για το ποιο θα φτάσει και θα βουτήξει πρώτο στη θάλασσα. Με έχουν πνίξει τα χορτάρια. Είμαι αρκετά τυχερός που όλα αυτά τα χρόνια πολλοί άνθρωποι με αγάπησαν και θέλησαν να με βοηθήσουν. Τελευταία δε γνώρισα και μια πολύ περίεργη ομάδα από νέους ανθρώπους. Σκεφτείτε ότι δεν μιλούσαν καν τη γλώσσα μου, τα ελληνικά, και βάλθηκαν μέσα σε 2 εβδομάδες συντονισμένα να καθαρίσουν κάθε χορτάρι και φυτό που είχε ριζώσει στη γέρικη πλάτη μου. Ως συμμετέχοντες σε πρόγραμμα εθελοντικής εργασίας μου συστήθηκαν. Μου είπαν ότι εθελοντής είναι ο πολίτης εκείνος που προσφέρει ανιδιοτελώς τον ελεύθερο του χρόνο ή τη γνώση του για χρήσιμες δράσεις προς όφελος άλλων, χωρίς να περιμένει αντάλλαγμα. Η πρωτοβουλία αυτή είχε ενδιαφέρον γιατί ξεκίνησε από τους ίδιους κατοίκους της περιοχής. Ο Γιώργος Βαρελόπουλος από την Τίνο και ο Νίκος Ορίγος, που είναι ο πρόεδρος του χωριού, ήρθαν σε επικοινωνία μαζί μας για να κάνουν προγράμματα στην περιοχή τους. Είχαν μάθει για τους πολίτες εν δράση και για τα προγράμματα που κάναμε ειδικά με τους νέους και ενδιαφέρονταν να κάνουν κάτι αντίστοιχο στην περιοχή τους. Ξεκίνησε η όλη έτσι ιστορία το 2003-2004, ερχόμενος έτσι σε πρώτη επαφή με τη Χρυσάφο την Αρβανίτη και έτσι μου κέντρισε το ενδιαφέρον λέγοντας μου τι ακριβώς κάνει η οργάνωση που έχει δραστηριοποιηθεί, διάφορες εκδηλώσεις που έχουν κάνει ανά την Ελλάδα αλλά και γενικότερα στον κόσμο. Η Πολίτης εν δράση είναι μια εθελοντική οργάνωση που ιδρύθηκε το 2002. Στόχος των δράσεων είναι να εκπαιδεύσει με κάποιο τρόπο τους συμμετέχοντες και αυτούς που ενδιαφέρονται να πάρουν μέρος στα προγράμματά τους, να αναλάβουν ενεργό ρόλο και ενεργή δράση στην τοπική τους και στην ευρύτερη κοινωνία.
Εφαλτήριο όλων αυτών ήταν το 2010. Η ενεργή πλέον έτσι, ενασχόλησή μου με τα δημοτικά του νησιού και από εκεί και πέρα ξεκινήσαμε με τη Χρυσάφο, κάναμε μια προσπάθεια για να μπορέσουμε να περάσουμε κάποια προγράμματα υλοποίησης στο νησί. Αφορμή για να γίνει το πρόγραμμα ήταν ένα μονοπάτι το οποίο συνδέει το πάνω μέρος του χωριού με την περιοχή στη θάλασσα. Τα τελευταία χρόνια, επειδή είναι ενεργό και δεν περπατιέται, αποφάσισαν να το καθαρίσουν για να αρχίσουν σιγά σιγά να το χρησιμοποιούν και να κατεβαίνουν στην παραλία. Ο σκοπός μου ήταν να μπορέσει να φτιαχτεί αυτό και να μπει μέσα στους χάρτες, τους επίσημους πλέον με τα μονοπάτια, τα επίσημα, τις διαδρομές της Τίνου. Συζητάγαμε με τον κύριο Βεραλόπουλο και μου είπε ότι θα έρθουν κάποιοι εθελοντές να καθαρίσουν μονοπάτια. Και πιστεύω ότι το μονοπάτι αυτό έχει μια ιστορία, έχει μια αξία και τον αυτό το λόγο προσπάθησα να πείσω τον κύριο Βεραλόπουλο να μας φέρει. Με κάποιες θυσίες για τα παιδιά και από δικές μας. Η ομάδα των νέων εθελοντών, η οποία πήγε στην περιοχή των Ιστερνίων της Τίνου για να κάνει ένα εθελοντικό πρόγραμμα, ήταν μια ομάδα η οποία μπορούσε να δώσει ένα καλό παράδειγμα και στους νέους του νησιού και της περιοχής. Επίσης ήταν ένας τρόπος για να αναδείξουν λίγο την τοπική παράδοση, την κουλτούρα τους. Μετέδωσαν και ένα μήνυμα στους νέους της περιοχής του πώς αναλαμβάνει κανείς ενεργή δράση στον τόπο του. Je m'appelle Mike. April. Anna. Florina. June. Yolanda. Marco. My name is Asanya. Shizuka. Kike. Natalia. Gemma. Irati. Παναγιώτης. Alex. And Tanya. I'm coming from France. Taiwan. Spain. Romania. The Netherlands. Ελλάδα. South Korea. Serbia. I'm from Moscow. Nizhny Novgorod, Russia as well. Volunteering makes me really happy. And then volunteering abroad, it's really different experience for me. So I want to use that opportunity by being here. I knew from the previous experience in Greece that the citizens in action is a very good organization and they organize camps in a very good way. I think it's a great experience because there are many people from all over the world and it's so nice to be with them and to share our day, experience and it's just much more different experience than going to vacation with your friends. I thought it's a very good idea to work voluntarily because it's a good idea to do something without receiving money. So because in our world everyone wants to receive money. But it's a good idea to do something and receive something, not money, but you receive a lot. I would like to be of some use to people, like to help there where help is needed. Then it's a good opportunity to
meet people from other cultures, from other countries, just to go inside of some other culture. So it's like broadening your outlook for me. It's really nice to come closer to people that I realize you meet people from other countries who are also here from because of similar purposes and similar. They are all of them experienced with being in touch with other countries, and this is I think that you normally don't experience in normal environments. J'aime bien aider les autres, c'est dans ma nature. Για μένα ο εθελοντισμός είναι τρόπος ζωής. Έτσι έχω μάθει από τα 18 μου. Σαν πρόσκοπος και σαν ενήλικος πρόσκοπος προσφέρω εθελοντικά τα τελευταία 12 χρόνια. I served voluntarily in Spain with people with drug addictions, with childs, and with people with mental disabilities. It makes me happy to help another people with my energy. Besides volunteering, actually to meet people is really interesting. And then I'm young, and then this age is really important, I think, because in this age is the process of broadening my perspective, and then like talking to each other from the other cultures, then I can know like the other way of life. Yes, so maybe I will recommend this kind of work camp to the others to broaden your perspective by listening to others and then talking with them. This is my first camp, and I never tried before that. I never participated in some other camps, so I had to see what it's all about. I heard the volunteer works my friend did. They are like help to rebuild a castle, something really hardworking, and I think maybe I can try one which is hardworking and in the nature, and it's in island. I love islands, so that's why I choose this one. My first volunteer work camp, and I really liked the experience, and I will repeat it again. When you are doing a volunteer program, it's nice because you live with the local people, you are understanding a lot of things, you meet them, you spend some days with them, and it's very interesting for that. And it's for doing something useful too in a country, to do something concrete, that I choose these workshops. Well, I think if people want to do a different kind of holiday, I think it would be a very good idea to do a volunteer project, because you work, but it's also a kind of holiday. You meet new people and you help the people in a different village, and by doing a work, you will enjoy your time also more. And then working together is also getting to know each other. It's not that you only for a holiday, for example, you will only visit the place and then you will go again, but you will actually live here. So, yeah. I was dreaming about visiting Greece for a couple of years, so at last I had my chance. Vraiment, c'est vraiment très beau, la Grèce. C'est incomparable à ce que j'avais en tête. First, the color white and blue is dreamy expectation for me in Greece. So I really enjoy the color
and view, scenery, it's very beautiful. My first camp in Greece was 2008, and it was such a good time. I spent one of the best time of my life, and I expected it to repeat again. So, and the story repeats itself so far, so I'm pretty happy. For volunteering in this small village, I want to see how local people live in here, and then, yeah, I want to know how they are thinking and the way of life. I was curious about that. When I remember this WordCamp, I think I will be happy with this. The camp in Greece is a part of a bigger journey, so it's only the beginning, the first 2 weeks. Then my journey back home to Berlin goes 4 further weeks through Istanbul, Bulgaria, Romania, a lot of time in Romania, visiting my parents and so on, Ukraine, then Poland, and finally back to Berlin. No more planes, so just buses, trains. Τι θα έλεγα στο μονοπάτι? I think I will tell to the path that over many years people walk on the path, and I think the path probably knows a lot of stories, and I think the path should still be here because many people will walk there and he will hear more stories. Ξέρω ότι η ηλικία σου είναι πολύ μεγάλη και ότι από πάνω σου έχουν περάσει πολλοί άνθρωποι με πολλές ιστορίες. You are going to be alive now. It was a really nice experience giving you your life back and meeting you and helping you to make the life easier to the people of the village. I hope that we'll have more visitors to come so that we'll be not alone on the series. Ελπίζω η δική μας βοήθεια να σε έκανε λίγο καλύτερο και να μπορέσεις να αντέξεις για περισσότερα χρόνια. Please protect yourself from all the bushes and some plants, and then bring some people in here to see the beautiful view of your place. I hope you stay without bushes. You give us a lot of them. C'était vraiment difficile à enlever tes cheveux. I am doing a lot for you. You know it? Yes, our turn. Just stay like this and don't change. We've worked a lot, don't change. Are you proud of the work that the people do for you? I don't want to sing again. T'es un beau chantier pour la direction de ta mère. Ouais. I want to help you, and this is what I was doing here. I will ask him, how does he feel about our work, and I think he must feel better, like without too many things on him, and more people will visit the path, will go through it, so
Yes, I think he's happy. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου έδωσες να δουλέψω με ανθρώπους από όλο τον κόσμο για να επιτύχουμε αυτό το μοναδικό αποτέλεσμα. I love you. Καλή αντάμωση. Ας ανταμώσουμε ξανά κάτω από το φως του ήλιου. Κι εγώ ελεύθερος, έτοιμος για νέες διαδρομές, κάτω από τη λάμψη του Μαρμάρου, τον αέρα του Αιγαίου, ανοιχτός στη θάλασσα, στην ανθρωπότητα, στη ζωή. Αν και μοναχικός στα δύσκολα αλλά χαρούμενα χρόνια της ζωής μου, έχω κατορθώσει να συναντήσω πολλούς ανθρώπους και γνωρίζοντάς τους να κρατήσω πάνω μου χαραγμένα πολλά από αυτούς και τις ιστορίες τους. Θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής μου τους εθελοντές που βοήθησαν εμένα ή οποιονδήποτε από τα αδέλφια μου σε όλον τον κόσμο. Ακόμα και αυτούς που θα βοηθήσουν και δεν το ξέρουν ακόμα.